Κύριε Κολίτσα, τώρα ξεκινάει το πρώτο στάδιο. Ο έλεγχος πριν την επέμβαση. Πριν την επέμβαση της υφαλοπλαστικής, αυτό που προσπαθούμε να προσδιορίσουμε είναι να έχουμε το αποτέλεσμα της επιμήκυνσης. Πάρα πολλοί άντρες ρωτάνε, γιατρέ, πόσους πόντους τελικά θα κερδίσουμε την επέμβαση. Έτσι, κάνουμε ένα επιρρηχογράφημα, προσπαθώντας να δούμε την περιοχή, να υπολογίσουμε και να δούμε τον ανελικτήρα σύνδεσμο του πέους, να τον υπολογίσουμε, ώστε όταν θα τον αποκόψουμε, να ξέρουμε περίπου τι θα κερδίσουμε στη διάρκεια μετά την επέμβαση. Τώρα, εν προκειμένου, ο συγκεκριμένος άντρας θα κάνουμε την επέμβαση και από ό,τι φαίνεται εδώ, με έναν υπολογισμό τον οποίο κάνουμε, θα κερδίσουμε περίπου στους 3,3 εκατοστά σε μήκος μετά την επέμβαση. Αυτό έχει μια μικρή απόκλιση συνήθως, κάποιες φορές όμως δεν είναι εφικτό. Εξαρτάται από την ανατομία του καθενός, το πόσο εύκολο είναι να μετρήσουμε τον ανελικτήρα σύνδεσμο του πέους. Από εκεί και πέρα, το τελικό αποτέλεσμα θα φανεί μετά την επέμβαση, 40 ημέρες περίπου μετά την επέμβαση, το τι ακριβώς πετύχαμε. Εύκολος έλεγχος από ό,τι βλέπουμε. Είναι ένας απλός έλεγχος, είναι ένα επιρρηχογράφημα στην περιοχή, προσπαθώντας να απαντήσουμε στην αγωνιώδη ερώτηση των ανδρών πριν την επέμβαση, τελικά πόσα εκατοστά θα κερδίσουμε από την επέμβαση.